Γεια σας. Flex IT, υπηρεσίες πληροφορικής και κυβερνοασφάλειας. Είμαστε στη Hotel Show για να παρουσιάσουμε τις υπηρεσίες κυβερνοασφάλειας. Μια ομπρέλα προστασίας που προστατεύει ένα ξενοδοχείο από επιθέσεις hacker, ransomware και άλλες απειλές. Στην ουσία, φροντίζουμε ώστε και ο ξενοδόχος να έχει έναν ήρεμο και ευχάριστο ύπνο, όπως ακριβώς προσφέρει στους φιλοξενούμενους του. Η υπηρεσία που προσφέρουμε καλύπτει 24x7x365 τα πληροφοριακά συστήματα της επιχείρησης και εξασφαλίζει ότι σε περίπτωση ύποπτης συμπεριφοράς ένας ειδικός θα επέμβει και να σταματήσει την απειλή πριν προλάβει να επεκταθεί. Μπορείτε να επισκεφτείτε το site μας www.flexit.gr, όπου μπορείτε να βρείτε αναλυτική περιγραφή και όλη την γκάμα των υπηρεσιών μας.